Αποφασίσαμε ως Radio Αρβίλα να κάνουμε εμείς ένα πολιτικό σποτ. Ακολουθεί πολιτική διαφήμιση. Για πρώτη φορά θα ακολουθήσει η πραγματική πολιτική διαφήμιση του Radio Αρβίλα και αυτό θα είναι το νούμερο 1. Τώρα στο νούμερο 2 θα μπούμε στο σπίτι του μέσου Έλληνα. Να μιλήσουμε λίγο μαζί του. Να δούμε τι ακριβώς έγινε και τι σκέφτεται να κάνει. Ποιος είναι αυτός ο μέσος Έλληνας? Ποιος είναι ο μέσος Έλληνας και τι κάνει. Ο μέσος Έλληνας, η δική μου θεωρία είναι ότι είναι αυτός που βρίσκεται στη μέση. Από τη μία έχει τη Νέα Δημοκρατία και τώρα το ΣΥΡΙΖΑ. Παλιότερα ο μέσος Έλληνας είχε από τη μία το ΠΑΣΟΚ και από την άλλη τη Νέα Δημοκρατία. Αλλά αυτό που πρέπει να εκτυπώσουν εκτός από ηλεκτρικό ρεύμα, πετρέλαιο θέρμανσης κτλ. Ρε γαμώτο, για να πούμε δύο κουβέντες έτσι και εμείς έτσι, με μερικές σκέψεις που έχουμε πέρα από το σατυρικό πλαίσιο, είναι το εξής. Ότι αν σκεφτείς και μιλήσεις με τον οποιοδήποτε που λίγο θέλει να αναλύσει αυτή την υπόθεση που ζούμε στον κόσμο μας γενικότερα, αλλά ιδίως στην Ελλάδα και πώς φτάσαμε μέχρι εδώ, νομίζω ότι όλοι θα συμφωνήσουν ότι το μεγαλύτερο μας πρόβλημα είναι η παιδεία. Η παιδεία, βέβαια, όχι με την έννοια των εγκυκλοπαιδικών γνώσεων και εγκυκλοπαιδικές γνώσεις, αλλά μιλάμε καλλιέργεια, μιλάμε κριτική σκέψη, μιλάμε σκεπτόμενος πολίτης, τέχνη, πολιτισμός, κουλτούρα γενικότερη κτλ. Γιατί αν είχαμε παιδεία, πολλά πράγματα δεν θα κάναμε. Αν είχαμε παιδεία, δεν θα ψηφίζαμε αυτούς που ψηφίζαμε. Αν είχαμε παιδεία, δεν θα είχαμε αυτές τις επιλογές για να ψηφίσουμε αυτούς που ψηφίζουμε. Αν είχαμε παιδεία, δεν θα παίρναμε κούτρα αναπηρικές συντάξεις, δεν θα τρώγαμε τα λεφτά της ΕΟΚ σε Mercedes και τα λοιπά. Πολλά πράγματα δεν θα γινόταν εάν είχαμε παιδεία. Και αν πραγματικά θέλεις να επενδύσεις σε αυτή τη χώρα και γενικότερα στον κόσμο σου και στην κοινωνία σου, γαμώτο πρέπει να επενδύσεις στην παιδεία. Και δεν υπάρχει ούτε ένας πολιτικός σε αυτές τις τόσο κρίσιμες εκλογές που να μιλήσει για την παιδεία και για την επένδυση στην παιδεία. Ούτε ένας. Αντιθέτως, υπονομεύουν συστηματικά την παιδεία. Όλες αυτές τις δεκαετίες. Και δεν φαίνεται να μας νοιάζει και καθόλου έτσι. Δεν μας νοιάζει καθόλου. Γι' αυτό ο μέσος Έλληνας καταλήγει ανάμεσα. Και όχι μόνο δεν μας νοιάζει, αλλά το ανησυχητικό είναι ότι οι περισσότεροι όταν ακούμε για τέτοια θέματα, όταν ακούμε για παιδεία ή για πολιτισμό, αρχίζουν και μας φαίνονται ως γραφικά, ως πολυτέλειες. Κουλτουριάριδες. Και αυτός είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος. Και έχουμε φτάσει να είμαστε τέτοια ανθρωπάκια που πλέον οι ζωές μας εξαρτώνται από το αν θα μας δώσουν λίγο ρεύμα παραπάνω ή αν θα καταργήσουν τον ένφια ή όχι. Έχουμε φτάσει στο σημείο να επιλέξουμε τον ηγέτη μας και τον άνθρωπο που θα καθορίζει τις ζωές μας από το αν θα καταργήσει τον ένφια ή όχι. Μια αντίτιμο οικονομικό Μια πολύ θλιβερή διαπίστωση σε αυτές τις εκλογές είναι ότι δεν έχει αλλάξει τίποτα. Έχουμε περάσει όλα αυτά που έχουμε περάσει, όλο αυτό το λούκι τρώει η χώρα και δεν έχει αλλάξει τίποτα. Και αυτοί κυρίως δεν έχουν αλλάξει. Τα βλέπεις όλα είναι ίδια. Οι ίδιες συμπεριφορές, οι ίδιες νοοτροπίες, οι ίδιες εξυπνάδες, οι ίδιες ανακοινώσεις. Λες και είναι παιδιά του δημοτικού, ποιος θα πει τη μεγαλύτερη εξυπνάδα, οι ίδια ψέματα, οι ίδιες υποσχέσεις, όλα είναι ίδια. Το πρόβλημα είναι ότι το γεγονός ότι δεν άλλαξαν αυτοί σημαίνει ένα και μοναδικό πράγμα. Ότι δεν αλλάξαμε εμείς. Γιατί αν είχαμε αλλάξει εμείς, σίγουρα θα είχαν αλλάξει και αυτοί. Αλλά αυτό δεν γίνεται χωρίς παιδεία. Επίσης, χωρίς παιδεία δεν γίνεται να υπάρχει δημοκρατία. Είναι απαραίτητη προϋπόθεση. Είναι γαμάτο πράγμα η δημοκρατία. Είναι πολύ ωραία φάση η δημοκρατία, αλλά έχει έχει μία απαραίτητη προϋπόθεση. Να υπάρχει παιδεία έτσι ώστε αυτοί που επιλέγουν να μπορούν πραγματικά να. Οπότε περιέγραψε στον τέλειο φαύλο κύκλο. Και δεν βλέπω πουθενά έξω. Δεν υπάρχει πολύ αισιόδοξο. Παιδεία πουθενά λοιπόν, κυρίες και κύριοι. Όπως επίσης κανένας δεν έχει μιλήσει για το αν θα γίνει αυτή η χώρα παραγωγική ποτέ. Δηλαδή, όλο μιλάμε για λεφτά. Πώς θα έρθουν αυτά τα λεφτά, δεν έχουμε ποτέ αναρωτηθεί τι παράγουμε επιτέλους. Και σκέφτομαι βλακίες. Για όλα αυτά μπήκαμε στο σπίτι του μέσου Έλληνα να δούμε ποιος είναι αυτός ο μέσος Έλληνας, τι έχει κάνει τα τελευταία χρόνια και τι σκέφτεται να κάνει σε αυτές τις εκλογές που έρχονται. Για να το γνωρίσουμε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στο σπίτι ενός μέσου Έλληνα, ενός τυπικού Έλληνα ψηφοφόρου λίγο πριν τις εκλογές. Κύριε Μέσε Έλληνα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Κανάκη. Καλώς ήρθατε στο φτωχικό. Καλώς σας βρήκα κύριε μου, αλλά είναι λίγο σκοτεινά τα πράγματα, έχετε και πολύ κρύο, γιατί? Μου κόψατε το ρεύμα. Πολύ ωραία. Πότε ψηφίσατε πρώτη φορά? Από το 81. Από το 81. Τι ψηφίσατε το 81? Πασόκ φυσικά. Φυσικά, γιατί? Αλλαγή. Έξω η βάση του θανάτου, έξω από την ΕΟΚ κλπ. Και τι έγινε, άλλαξαν τα πράγματα, έφυγαν οι βάσεις του θανάτου, βγήκαμε από την ΕΟΚ? Όχι. Όχι. Μάλιστα. Το 89 τι ψηφίσατε? Νέα Δημοκρατία φυσικά. Γιατί? Κάθαρση. Να ξεβρωμίσει ο τόπος από τα σκάνδαλα, από τα πάμπερς. Και ξεβρώμισε ο τόπος? Όχι και τόσο. Όχι και τόσο. Από το 93 και μετά τι ψηφίζετε? Ξανά Πασόκ φυσικά. Γιατί? Εξυγχρονισμός. Χρηματιστήριο, πουρα, limit up. Και τι έγινε τελικά? Μετά έπεσε στο χρηματιστήριο και καταστράφηκα.
Καταστρεφήκατε, μάλιστα. Το 2004 τι ψηφίσατε? Νέα Δημοκρατία φυσικά. Α, ψηφίσατε και τον Καραμανλή, Με τέτοιο όνομα βαρύσαν ιστορία. Ναι, αλλά δεν ήταν και ο ίδιος λίγο βαρύς? Ναι ρε γάμο, το σαν να κάνα αγκαρία. Βέβαια πήραμε Eurobasket, το Euro στο ποδόσφαιρο και τη Eurovision. Άρα επιτέλους όλα ωραία στην Ελλάδα για πρώτη φορά. Δεν θα το έλεγα γιατί μας οδήγησε στην κρίση. Α, ήρθε η κρίση μετά. Μάλιστα. Και το 2009 τι ψηφίσατε? Πασόκ φυσικά. Γιατί? Λεφτά υπάρχουν. Ο Παπανδρέου θα έσωσε τη χώρα από την κρίση. Υπήρχαν λεφτά τελικά, έσωσε τη χώρα από την κρίση. Σαν να χειροτέρεψαν τα πράγματα. Μάλιστα. Οπότε τώρα στα πρόσφατα το 2012 τι ψηφίσατε? Νέα Δημοκρατία φυσικά. Γιατί? Ζάπιο. Θα άσκησε το μνημόνιο Σαμαράς, θα έκανε την Ελλάδα να πατήσει τα πόδια της. Μάλιστα. Και το έσκησε το μνημόνιο, πάτησε η Ελλάδα στα πόδια της. Την πάτησε και πάλι η Ελλάδα. Μάλιστα. Και τώρα σε αυτές τις εκλογές τι θα ψηφίσατε? ΣΥΡΙΖΑ φυσικά. Φυσικά, γιατί? Τζάμπα ρεύμα. Τζάμπα πρώτη κατοικία. Θα σκίσει το μνημόνιο. Θα χορέψει τις αγορές. Θα τυπώσει χρήματα. Θα καταργήσει τον ένφια. Θα μειώσει τους φόρους. Θα μας βρει δουλειά. Θα ανεβάσει τους μισθούς. Συγγνώμη, είναι τόσα πολλά που τα ξεχνάω. Καταλαβαίνω, μην στεναχωριέστε, και αυτοί θα τα ξεχάσουν. Μπορώ να σας μιλήσω ελεύθερα? Εσείς είστε ο μέσος Έλληνας, μπορώ να μιλήσω ελεύθερα? Παρακαλώ κύριε Κανάκη. Ωραία. Κύριε Μέσε Έλληνα, πείτε την αλήθεια. Τα θέλει ο κόλος σας, έτσι? Μισό λεπτό να τον ρωτήσω. Παρακαλώ. Τα θέλεις? Τα θέλω. Τα θέλει κύριε Κανάκη. Τα θέλει κύριε Μέσε Έλληνα. Τα θέλει. Τα θέλει κυρίες και κύριοι, τα θέλει.